Θεωρία προσκόλλησης. Τι είναι η θεωρία προσκόλλησης? Ποιοι είναι οι κύριοι τύποι προσκόλλησης? Όλα αυτά θα συζητηθούν στο βίντεο που ακολουθεί. Ο όρος προσκόλληση εισάχθηκε αρχικά από τον ψυχίατρο Dr. Bowlby το 1969, υποδεικνύοντας το συναισθηματικό δεσμό μεταξύ βρέφους και φροντιστή. Ο ίδιος πίστευε ότι υπάρχουν 4 χαρακτηριστικά της προσκόλλησης. Το πρώτο είναι η διατήρηση της εγκύτητας, η επιθυμία του ατόμου να νιώθει κοντά και δεμένος με άλλους ανθρώπους. Το δεύτερο είναι το ασφαλές καταφύγιο, η ανάγκη του ατόμου να νιώθει ότι έχει ένα ασφαλές καταφύγιο να προβεί στην περίπτωση που νιώθει απειλή ή φόβο. Το τρίτο είναι η ασφαλής βάση, αυτό που αναφέρεται στη φιγούρα προσκόλλησης που λειτουργεί ως βάση ασφάλειας. Και τέλος, το τελευταίο χαρακτηριστικό είναι το αίσθημα της δυσφορίας κατά τον αποχωρισμό, όπου το άτομο βιώνει άγχος όταν απομακρύνεται από τη φιγούρα προσκόλλησης. Η θεωρία προσκόλλησης υποστηρίζει ότι ο άνθρωπος γεννιέται με την ανάγκη να σχηματίσει ένα συναισθηματικό δεσμό με το άτομο που το φροντίζει και ότι ένας τέτοιος δεσμός θα αναπτυχθεί εάν ο φροντιστής ανταποκρίνεται κατάλληλα. Στη θεωρία αυτή χρησιμοποιείται ο όρος φροντιστής γιατί αυτό αφορά το άτομο που ανάλαβε τη φροντίδα του παιδιού και ανταποκρίνεται στις ανάγκες του. Ερευνητικά χρησιμοποιείται παράλληλα και ο όρος γονέας. Αυτός ο δεσμός βοηθά το παιδί να εξερευνήσει το περιβάλλον του και να ανακαλύψει καινούργια πράγματα. Επειδή η εξερεύνηση είναι κάτι που, όπως είναι φυσικό, θα αγχώσει το παιδί, ο δεσμός αυτός θα του προσφέρει το αίσθημα της ασφάλειας. Εάν ο δεσμός είναι ισχυρός, τότε νιώθουμε ασφάλεια. Εάν ο δεσμός είναι αδύναμος, τότε νιώθουμε ανασφάλεια και φοβόμαστε να εξερευνήσουμε τον κόσμο γιατί τον αντιλαμβανόμαστε ως τρομακτικό. Τα μωρά γεννιούνται με διάφορες συμπεριφορές, όπως το κλάμα και το βουητό, και οι φροντιστές είναι βιολογικά προγραμματισμένοι να ανταποκρίνονται και να καλύπτουν τις ανάγκες του μωρού. Αυτό αυξάνει τις πιθανότητες επιβίωσης ενός παιδιού. Ο Bowlby θεωρεί το δεσμό αυτό ως ένα επανατροφοδοτούμενο συμπεριφορικό σύστημα, το οποίο εξελίσσεται σε 4 φάσεις κατά τη διάρκεια των 2 πρώτων χρόνων ζωής. Η πρώτη φάση ονομάζεται φάση πρώτου δεσμού και εμφανίζεται κατά τη διάρκεια των πρώτων 6 εβδομάδων της ζωής του παιδιού. Σε αυτή τη φάση, το βρέφος αποδέχεται κάθε άνθρωπο που του προσφέρει άνεση. Δεν δείχνει προτίμηση. Ανταποκρίνεται σε εξωτερικά ερεθίσματα και επιδιώκει τη φυσική επαφή. Η μητρική αναγνώριση είναι πολύ στοιχειώδης. Η δεύτερη ονομάζεται φάση εκπαίδευσης υποδιαμόρφωση. Εμφανίζεται μετά από 6 εβδομάδες και διαρκεί μέχρι και περίπου 8 μήνες. Το παιδί αρχίζει να βιώνει άγχος αν διαχωριστεί από τα άτομα που νιώθει άνεση. Ανταποκρίνεται με σαφήνεια στους φροντιστές του, αλλά δεν τους δείχνει προτίμηση. Η τρίτη φάση ονομάζεται φάση προσκόλλησης. Αρχίζει από τον 6ο-8ο μήνα και διαρκεί περίπου μέχρι 18 μήνες. Σε αυτό το στάδιο έχουμε τη δημιουργία του δεσμού προσκόλλησης. Το παιδί έχει ξεκάθαρη προτίμηση, αισθάνεται θυμωμένο και ανήσυχο αν χωριστεί από τον φροντιστή του. Δείχνει φυσική απόρριψη σε άλλους ανθρώπους. Η τέταρτη και τελευταία φάση ονομάζεται φάση αμοιβαίων σχέσεων. Αρχίζει περίπου 18-24 μήνες και έχει συνέχεια και μετά τα 2 έτη. Το παιδί πλέον καταλαβαίνει ότι η απουσία του φροντιστή δεν είναι οριστική, οπότε είναι σε θέση να ηρεμήσει το άγχος του στην απουσία. Επιπλέον, το παιδί αρχίζει και μιλά, άρα είναι ικανό να έχει διανοητικές αναπαραστάσεις του φροντιστή. Καταλαβαίνει την έξοδο και την επιστροφή. Αυτό το βοηθάει να δημιουργήσει μια σταθερή σχέση. Το παιδί δεν βασίζεται πλέον μόνο στην επαφή, αλλά και στη συναισθηματική ανταπόκριση. Μέσα από αυτά τα στάδια, τα παιδιά δομούν μια θεκτική συναισθηματική σχέση με τον φροντιστή τους, την οποία μπορούν να χρησιμοποιούν ως ασφαλή βάση, ακόμα και όταν ο φροντιστής απουσιάζει. Αυτή η αναπαράσταση λειτουργεί ως ένα εσωτερικό μοντέλο εργασίας. Το μοντέλο αυτό βασίζεται στις προσδοκίες της διαθεσιμότητας προτύπων δεσμών και επηρεάζει το πώς βλέπει το άτομο τον εαυτόν του ως βρέφος, αλλά και αργότερα ως ενήλικας. Ουσιαστικά δημιουργείται μια σειρά προσδοκιών στην πιθανότητα που φέρουν τα πρότυπα να προσφέρουν υποστήριξη στη διάρκεια δύσκολων περιστάσεων και στη διαμόρφωση διαπροσωπικών σχέσεων. Γι' αυτό το εσωτερικό μοντέλο εργασίας εξελίσσεται σε βασικό τμήμα της προσωπικότητας του ατόμου και λειτουργεί ως οδηγός για όλες τις μελλοντικές στενές σχέσεις. Τι γίνεται με την ποιότητα του δεσμού? Όλα τα παιδιά αναπτύσσουν τον ίδιο δεσμό με τους φροντιστές τους?
Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι όχι. Και εδώ είναι που συνέρχεται η επιστημονική συνεισφορά της Μέρις Άιζενουορθ. Μεταξύ των δεκαετιών 50 και 70, η Άιζενουορθ δούλεψε μαζί με τον Πόλπι στο ερευνητικό κέντρο της κλινικής Τάβιστοκ στο Λονδίνο και επηρεάστηκε πολύ από τη δουλειά του. Η ίδια και οι συνεργάτες της στόχευσαν στην αξιολόγηση της ποιότητας του δεσμού προσκόλλησης σε ηλικία 1 με 2 έτη μέσα από μια πειραματική τεχνική γνωστή σε όλους ως συνθήκη του ξένου. Το πείραμα αυτό εξέτασε το πώς αντιδρά το παιδί όταν ο γονέας φύγει από το περιβάλλον του και όταν ο γονέας επιστρέψει και επανασυνδεθεί με το παιδί. Κατά τη διάρκεια του αποχωρισμού, το παιδί μένει στο πειραματικό δωμάτιο με ένα άγνωστο άτομο και εξετάζεται η αλληλεπίδραση του παιδιού με αυτό. Η συνθήκη του ξένου βάζει το βρέφος σε 8 διαδοχικά στάδια, κατά τα οποία σημειώνονται σημαντικοί αποχωρισμοί και εκ νέου συναντήσεις με τον γονιό. Το κάθε στάδιο έχει διάρκεια περίπου 3 λεπτά. Με βάση κύρια τη μέθοδο της παρατήρησης, η Dr. Άιζενουορθ και οι συνεργάτες της κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι υπάρχουν 3 είδη προσκόλλησης. Ένα μοτίβο ασφαλούς δεσμού και 2 μοτίβα ανασφαλούς. Ασφαλής προσκόλληση. Το βρέφος με αυτό το δεσμό μπορούσε να αποχωριστεί τη μητέρα και να εξερευνήσει το περιβάλλον, αλλά ένιωθε ανησυχία, επιζητούσε το γονέα και επιδίωκε την ανακούφιση. Στην επανασύνδεση χαιρόταν πολύ και δεν εκδήλωνε θυμό. Ανασφαλής αποφευκτική προσκόλληση. Το βρέφος με αυτό το δεσμό βιώνει πολύ θυμό τόσο στον αποχωρισμό όσο και στην επανασύνδεση. Όταν φεύγει ο γονέας, νιώθει αγωνία, φόβο και δεν μπορεί να παρηγορηθεί όταν επιστρέψει ο γονέας και του δώσει σημασία. Σε αυτό το δεσμό υπάρχει και το στοιχείο της αποφυγής. Στην επανασύνδεση το βρέφος να αποφεύγει τον γονέα και να δείχνει κάποια αδιαφορία, δηλαδή ότι δεν τον χρειάζεται. Ανασφαλής αμφιθυμική προσκόλληση. Πριν ακόμα ο γονέας αποχωρήσει από το δωμάτιο, το παιδί δείχνει σημάδια εξάρτησης και νευρικότητας. Κατά την απουσία είναι πολύ ανήσυχο. Στην επανασύνδεση δείχνει την αμφιθυμία του. Από τη μία ζητά την επαφή με τον γονέα και δεν τον αφήνει και από την άλλη αντιστέκεται στο χάδι με θυμό. Πέρα από τους 3 δεσμούς που προτείνει το πείραμα του ξένου, το 1990 προσθέθηκε από τους Μέιν και Σολομών ακόμα ένας δεσμός προσκόλλησης, ο αποδιοργανωμένος. Το βρέφος δεν ξέρει πώς να προσεγγίσει τον γονέα και αδυναμεί να αντεπεξέλθει στις αλλαγές. Γίνεται απρόβλεπτο και ασυνεπή. Στην επανασύνδεση παρουσιάζει σύγχυση, φόβο προς τον γονέα και δύσκολα παρηγορείται. Όλες αυτές οι διαφορές στους δεσμούς προσκόλλησης προκύπτουν από τη συνέπεια στη συμπεριφορά του γονέα. Συγκεκριμένα, οι γονείς των παιδιών με ασφαλή προσκόλληση είναι διαθέσιμοι και ανταποκρίνονται στις ανάγκες των παιδιών. Γενικά δείχνουν μεγάλη ενσυναίσθηση απέναντί τους. Οι γονείς των παιδιών με αποφευκτική προσκόλληση δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες τους και χαρακτηρίζονται από απόσταση και απόρριψη. Συνήθως είναι επικριτικοί και τιμωρητικοί. Οι γονείς των παιδιών με αμφιθυμική προσκόλληση έχουν πιο απρόβλεπτη συμπεριφορά. Είτε είναι υπερβολικά προστατευτικοί, είτε είναι αμέτωχοι. Γενικά χαρακτηρίζονται από απαιτητικότητα. Και τέλος, οι γονείς των παιδιών με αποδιοργανωμένη προσκόλληση δεν ξέρουν πώς να ανταποκριθούν στις ανάγκες του παιδιού τους και είναι ασυνεπείς. Συμπεριφέρονται με παράξενο και πολλές φορές τρομακτικό βίαιο τρόπο, ενώ παράλληλα κάποιες φορές προσφέρουν τρυφερότητα. Μέσα από την έρευνα του Πόλπι, της Άιζενουορθ αλλά και άλλων ερευνητών, γίνεται μια θεωρητική αξιολόγηση που καταλήγει στο συμπέρασμα ότι οι δεσμοί προσκόλλησης επηρεάζουν την ψυχική ευημερία των παιδιών και αυξάνουν τον κίνδυνο για εμφάνιση κοινωνικών, συναισθηματικών και συμπεριφορικών προβλημάτων. Αυτό μπορεί να εξηγηθεί μέσα από το εσωτερικό μοντέλο εργασίας, όπου παιδιά με ασφαλή προσκόλληση θεωρούν τον εαυτό τους άξιο σεβασμού και χαρακτηρίζονται από αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση. Ενώ από την άλλη, παιδιά με ανασφαλή προσκόλληση θεωρούν τους εαυτούς τους ανάξιους, έχουν αρνητική αυτοεικόνα και παρουσιάζουν δυσπροσαρμοστικές συμπεριφορές. Ποιοι παράγοντες συμβάλλουν στη δημιουργία ενός ασφαλούς ή ενός ανασφαλούς δεσμού? Από τη δεκαετία του 70 μέχρι και σήμερα, πολλοί ερευνητές συνέβαλαν στην εξέταση του δεσμού προσκόλλησης και τα ευρήματά τους συνοπτικά υποστηρίζουν ότι υπάρχουν 3 σημαντικοί παράγοντες. Ο πρώτος είναι η διαθεσιμότητα του φροντιστή. Διάφοροι ερευνητές όπως ο Ρούτερ, ο Κόνορ και άλλοι έδειξαν μέσα από τις έρευνες τους σημαντικές διαφορές μεταξύ των παιδιών που μεγάλωσαν σε ιδρύματα και αυτά που μεγάλωσαν με τους γονείς τους.
Τα παιδιά σε ιδρύματα δεν έχουν σταθερό φροντιστή. Δεν δημιουργούν δεσμό με ένα ή περισσότερους ενήλικες και παρουσιάζουν συναισθηματικά προβλήματα. Ακόμη και τα υιοθετημένα παιδιά, παρόλο που μπορούν να αναπτύξουν δεσμό με τους θετούς γονείς τους, ανεξαρτήτως ηλικίας που υιοθετούνται, το είδος του δεσμού τις περισσότερες φορές είναι είτε αμφιθυμικό είτε αποφευκτικό. Ο δεύτερος παράγοντας είναι η ποιότητα της φροντίδας. Ερευνητές όπως ο Βέι Άιντζεντορφ υποστήριξαν ότι ένα άτομο το οποίο είναι ευαισθητοποιημένο και διαδραστικό με το παιδί του διαμορφώνει συναισθηματική σταθερότητα και εμπιστοσύνη. Ενώ ένα άτομο με ανεπαρκή και παρεμβατική φροντίδα διαμορφώνει έναν ασφαλή δεσμό με το παιδί του. Ο τρίτος παράγοντας έχει να κάνει με το ρόλο της ιδιοσυγκρασίας στη σύναψη δεσμού ασφάλειας. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι βρέφη ευερέθιστα και φοβικά αντιδρούν πιο εύκολα στο άγχος και με θυμό στον αποχωρισμό ανεξαρτήτως φροντίδας που λαμβάνουν. Γι' αυτό ερευνητικά υπάρχει η άποψη ότι τα δύσκολα βρέφη έχουν περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν ανασφαλούς δεσμούς με τους γονείς τους. Κλείνοντας, πρέπει να πούμε ότι ο δεσμός προσκόλλησης επηρεάζει και τις μετέπειτα σχέσεις που αναπτύσσει το παιδί με άλλα άτομα, ακόμα και στην ενηλικίωσή του. Μελέτες έδειξαν ότι το είδος του πρώιμου δεσμού που θα αναπτύξει το παιδί στα πρώτα χρόνια ζωής του επηρεάζει την εξέλιξή του. Παιδιά με ασφαλής προσκόλληση ως ενήλικες δημιουργούν πιο αρμονικούς κοινωνικούς δεσμούς. Είναι ικανοί να αναπτύξουν ρομαντικές σχέσεις βασισμένες στην επικοινωνία και την εμπιστοσύνη, μοιράζονται τα συναισθήματά τους με τους άλλους και γενικά είναι πιο κοινωνικοί. Αντίθετα, παιδιά με ένα ασφαλή δεσμό προσκόλλησης ως ενήλικες τείνουν να αποφεύγουν την κοινωνική επαφή. Στις σχέσεις τους, ειδικά τις ρομαντικές, έχουν έντονα το αίσθημα της ζήλιας, επιζητούν αποδοχή και επιθυμούν υπερβολική δέσμευση κάποιες φορές. Συμπερασματικά, ο δεσμός προσκόλλησης έχει τη δική του σημασία στην μελέτη της ψυχολογίας, γιατί είναι άμεσα συνυφασμένος με τη διαμόρφωση των σκέψεων, των συναισθημάτων και του χαρακτήρα. Όσο υπάρχουν κοινωνικές συναισθηματικές σχέσεις, υπάρχει δεσμός προσκόλλησης. Ευχαριστώ.